Θα αλλάξουμε και τελείως κλίμα τώρα, κυρίες και κύριοι. Θα πάμε να γνωρίσουμε ένα μικρό μαθητή, ο οποίος στις τελευταίες εξετάσεις, όχι μόνο πρότευση, αλλά κόντεψε να χτυπήσει ταβάνι. Ή μάλλον θα έλεγα το χτύπησε εγώ. Απλά ήταν κάτι λίγα χιλιοστά. Είναι εδώ μαζί μας ο κύριος Γιώργος Κοτσάμπασης. Καλησπέρα, ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαστε εδώ. Μαζί του και η Διευθύντρια του Λυκείου Απόστολος Παύλος. Καλησπέρα σας, ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε μαζί μας. Συγχαρητήρια στο Γιώργο, συγχαρητήρια στο Λυκειό σας, κυρία Χουρμούζη. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, 19.824 μόρια. Καλά το είπα. Ναι. Τι σημαίνει τώρα αυτό, ότι έχουμε γράψει περίπου 20 σε όλα τα μαθήματα, αυτό σημαίνει? Ναι, στην ουσία έγραψα 20 στα μαθήματα κατεύθυνσης, βιολογία, φυσική, χημεία και μαθηματικά, 19 και 9 στα μαθηματικά γενικής και 18,3 Τι σου ξέφυγε εκεί, καμιά οξία σου ξέφυγε, τι σου ξέφυγε εκεί πέρα? Ξέρω. Το είδα στα αποτελέσματα και λέω καμιά οξία θα ξέφυγε, δεν υπάρχει περίπτωση. Πρέπει να πέσες μάλλον σε αυστηρό βαθμολογητή. Ίσως, ναι. Λοιπόν, καταρχήν ο Γιώργος Κοτσάμπασης δεν είναι τυχαίος, έχει πολλές διακρίσεις τα τελευταία χρόνια, κυρία Χουρμούζη. Θα ξεκινήσω με εσάς για να πάρει και λιγάκι τον αέρα, διότι νομίζω ότι είναι και η πρώτη του τηλεοπτική εμφάνιση, έτσι. Λοιπόν, δεν είναι η πρώτη του διάκριση. Έχει διακριθεί πάρα πολλές φορές σε Ολυμπιάδες διαφόρων μαθημάτων. Θα μας δώσετε μερικές λεπτομέρειες εσείς. Ορίστε και μετά να τον ακούσουμε. Να πω καλησπέρα, να ευχαριστούμε τον σταθμό που μας κάλεσε και που μας φιλοξενεί σήμερα. Πράγματι, ο Γιώργος δεν είναι ένας τυχαίος και περιστασιακός νικητής σήμερα. Δεν βρέθηκε εκεί που βρέθηκε αυτές τις μέρες γιατί έκανε απλώς μια προσπάθεια μια χρονιά. Είναι αποτέλεσμα όλων των χρόνων της δουλειάς του, το αποτέλεσμα που σήμερα μετράμε στα μόρια των 19.824 μορίων. Ακόμα και από το γυμνάσιο συμμετείχε σε πάρα πολλούς διαγωνισμούς. Το σημαντικό είναι ότι συμμετείχε όχι μόνο σε διαγωνισμούς φυσικής, χημείας, μαθηματικών και βιολογίας που είναι τα ενδιαφέροντά του, αλλά ακόμα και σε διαγωνισμούς γλώσσας, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί δηλώνει την ολιστική προσέγγιση που έχει το παιδί και την μεγάλη ευρύτητα της σκέψης του και είναι ένα σημαντικό εφόδιο για την περαιτέρω πορεία του. Μάλιστα. Να τον ακούσουμε λοιπόν. Καταρχήν, κατά πόσο περίμενε ο Γιώργος αυτά τα αποτελέσματα? Ήσουν αβέβαιος? Στα περισσότερα μαθήματα ήξερα ότι είχα γράψει καλά, στα μαθήματα κατεύθυνσης. Στην έκθεση απλά δεν ήμουν σίγουρος, δεν μπορούσα και να είμαι σίγουρος για το αποτέλεσμα. Αλλά για την έκθεση δεν μπορεί να είναι κανένα σίγουρος εδώ που τα λέμε, έτσι. Ναι. Αλλά τελικά ήταν ευχάριστο που πήρα τόσο καλούς βαθμούς. Δηλαδή και εγώ δεν το περίμενα ίσως ότι θα έχω τόσο καλό αποτέλεσμα. Πόσες ώρες διάβασμα την ημέρα? Για να δώσουμε τώρα και μερικές οδηγίες προς ναυτιλωμένους για του χρόνου. Πόσες ώρες διάβασμα την ημέρα? Περίπου 5 με 6 ώρες. Λοιπόν, με ενημερώνω ότι δεν ακούγεσαι. Εγώ θα δώσω και πάλι το λόγο στην κυρία Χουρμούζη για μερικές ακόμη διευκρινήσεις. Λοιπόν, κυρία Χουρμούζη. Εγώ να πω ότι εμείς το περιμέναμε. Για μας δεν ήταν απρόοπτο, ούτε ήταν ξαφνικό το γεγονός ότι πήρε αυτή την υψηλή βαθμολογία. Δεν ήταν έκπληξη, διότι η συνεχής θετική παρουσία του έλεγε ότι εκεί θα πάνε όλα καλά στις πανελλαδικές. Δηλαδή θα συνέβαινε κάτι πολύ περίεργο να μην πάει καλά. Μάλιστα. Και αυτό το λέμε όχι γιατί είναι μόνο το συγκεκριμένο παιδί, αλλά γιατί νομίζουμε ότι και η δουλειά που γίνεται στο σχολείο μας συνετέλεσε πάρα πολύ να αξιοποιήσει το μέγιστο των δυνατοτήτων του. Είχε ένα περιβάλλον που το βοήθησε πάρα πολύ και σε γνωστικό επίπεδο και σε ψυχολογικό επίπεδο. Στο σχολείο φροντίζουμε πάρα πολύ τα παιδιά μας, ούτως ώστε να πάνε έτοιμα. Γιώργο, δεν ξέρω τώρα αν τον ακούμε τώρα, κύριε Σπυρογιάννη, τον Γιώργο. Γιώργο, πόσες ώρες διάβασμα την ημέρα θα μου πεις? 5 με 6 ώρες περίπου. Πλάκα μου κάνεις τώρα. 5 με 6 ώρες και έγραψες 20 παντού. Εγώ γιατί δεν έγραψα 20 παντού, ρε παιδί μου. Που διάβαζα τουλάχιστον τις διπλάσιες από αυτές που μου είπες. Νομίζω βοήθησε και από τις προηγούμενες χρονιές. Ειδικά σε μαθήματα όπως τα μαθηματικά και η φυσική χρειάζονται και είναι πιο εύκολο τουλάχιστον να πάει κανείς καλά όταν έχει και από τις προηγούμενες χρονιές κάποιες βάσεις. Δηλαδή πιστεύεις ότι είχες κάνει καλή προετοιμασία στην πρώτη και τη δεύτερη ηλικίου μέχρι... Ναι, Μάλιστα, ναι, βοήθησε βεβαίως. αυτό και... Στον ελεύθερο χρόνο σου τι έκανες σε αυτή τη χρονιά?
Είχες ελεύθερο χρόνο, είχες άλλες ασχολίες? Αυτή τη χρονιά ήταν πιο περιορισμένες οι άλλες ασχολίες σε σχέση με τις προηγούμενες χρονιές. Εντάξει, γενικά οι ασχολίες μου είναι, ας πούμε, το διάβασμα ίσως λογοτεχνικών βιβλίων ή τέτοια πράγματα. Και συνέχισαν αυτά, αλλά σε μικρότερο βαθμό προφανώς. Αν σου ζητήσω τι έχεις να πεις στους συμμαθητές σου οι οποίοι δεν τα πήγαν τόσο καλά όσο εσύ, και αν σου ζητήσω να δώσεις και μια συμβουλή σε αυτούς οι οποίοι θα δώσουν του χρόνου εξετάσεις, τι θα μου απαντήσεις? Νομίζω το σημαντικότερο που μπορεί να πει κανείς είναι ότι δεν υπάρχει θέμα ότι κάποιος λόγω έχει περιορισμένες ικανότητες και δεν μπορεί, ας πούμε, να γράψει μεγάλους βαθμούς. Όλοι μπορούν με κατάλληλη προετοιμασία, απλά πρέπει κανείς να μένει προσιλωμένος στο στόχο του και να διατηρήσει στο βαθμό που μπορεί την ψυχραιμία του. Γιατί πολλοί, ενώ έχουν γνώσεις, λόγω του άγχους δεν μπορούν να αποδώσουν μέσα στο τρίωρο των εξετάσεων το καλύτερο δυνατό. Κυρία Χουρμούζη, να πούμε ότι σήμερα τον σηκώσαμε λιγάκι από το διάβασμα, γιατί αναχωρεί αύριο. Για πού? Για την Ινδία? Αύριο φεύγει για τον Μπαλί. Για τον Μπαλί. Έτσι, εκεί θα διαγωνιστεί στην Ολυμπιάδα, θα εκπροσωπήσει την Ελλάδα ουσιαστικά, και αυτό είναι και πολύ μεγάλη τιμή, στο διαγωνισμό της βιολογίας, ο οποίος ξεκινάει, αν δεν κάνω λάθος, στις 8 Ιουλίου, οπότε θα έχει ένα περιθώριο μιας-δύο ημερών να προσαρμοστεί και στο εκεί περιβάλλον. Και η ελληνική ομάδα θα εκπροσωπήσει την Ελλάδα και ευχόμαστε να βγει νικητής και να φέρει πίσω το βραβείο του. Νομίζω ότι αυτό αποτελεί ευχή όλων μας εκ των πραγμάτων. Γιώργο, αν μου επιτρέπετε, ορίστε, θα μπορούσε να συμμετάσχει από εβδομάδα και στην Ολυμπιάδα Χημείας. Αλλά δεν μπορεί να είναι ταυτόχρονα. Επέλεξε να γιατί πάει. Γιατί θα περνάει στο Βιετνάμ. Δεν μπορεί να εξακτηνιστεί. Επέλεξε τη βιολογία. Ναι. Λοιπόν, ποιος ξέρει, ίσως σε μερικά χρόνια να μπορούν οι μαθητές να το κάνουν και αυτό. Δεν το ξέρουμε αυτό. Όταν έχουμε τέτοια δείγματα γραφής, κυρία Χουρμούζη, από μαθητές όπως ο Γιώργος, ίσως σε μερικά χρόνια να είναι και αυτό εφικτό. Έτσι. Γιώργο, ποια θα είναι η πρώτη επιλογή σου στο μηχανογραφικό σου, το σκέφτηκες? Ιατρική Θεσσαλονίκη. Ιατρική Θεσσαλονίκη. Πρώτο. Γι' αυτό πήρες και βιολογία. Ναι. Ναι, γιατί νομίζω ότι είναι ενδιαφέρον ως πεδίο και έχει επαγγελματικές προοπτικές βέβαια, αλλά και ερευνητικές προοπτικές πολλές και με ιδιαίτερα ενδιαφέρουσες εφαρμογές, κατά τη γνώμη μου. Καλά το είπες θεωρητικά. Τι είναι αυτό το οποίο θα ήθελες να δεις από κοντά στην ιατρική, τι είναι αυτό το οποίο θα ήθελες να ερευνήσεις, τι είναι αυτό το οποίο θα ήθελες να εφαρμόσεις? Τι σκέφτεσαι, τι έχεις στο μυαλό σου, πες μας. Γενικά υπάρχουν πολλά προβλήματα που πρέπει να αντιμετωπιστούν με ασθένειες του ανθρώπου, ειδικά όπως ο καρκίνος ή γενικά διάφορα προβλήματα. Τώρα πιστεύω πως θα καταλάβω καλύτερα με τι ακριβώς θέλω να ασχοληθώ και όταν δω πώς είναι τα πράγματα και στο πανεπιστήμιο μέσα. Δεν έχεις επιλέξει δηλαδή ακόμη με ποια ειδικότητα θα ήθελες να ασχοληθείς? Πιστεύεις θα το κάνεις μετά ή θα έρθει μόνο του, αυτό μου λες? Ναι, νομίζω ότι θα αποκτήσω μια πιο καθαρή εικόνα όταν μπω στη σχολή. Μάλιστα. Άγχος όταν πήγες να γράψεις ηχές? Άγχος, ναι, υπάρχει πάντα, απλά νομίζω βοηθάει να σκέφτεται κανείς ότι έχει κάνει ό,τι καλύτερο μπορεί. Και από εκεί και πέρα είναι και θέμα της στιγμής, πώς θα μπορέσει κανείς να αποδώσει μέσα στο περιορισμένο χρονικό διάστημα. Κυρία Χουρμούζη, κάτι θέλετε να προσθέσετε? Ορίστε. Εγώ να πω ότι δεν ήταν τυχαίο, ξαναλέω, που ο Γιώργος εκεί που έφτασε. Να προσθέσω ότι από το σχολείο δεν είναι μόνο ο Γιώργος, υπάρχουν και άλλα παιδιά. Απλώς ο Γιώργος είναι μια ιδιαίτερη προσωπικότητα, γι' αυτό και σήμερα είμαστε εδώ. Αλλά για να πάνε καλά τα παιδιά στις πανελλαδικές, χρειάζεται λίγο, θα μιλήσουμε ορολογία οικονομική, χρειάζονται οι πόροι και οι δυνατότητες. Γιατί είναι μια επιχείρηση, οι εξετάσεις είναι επιχείρηση, επιχειρούν κάτι. Άρα λοιπόν χρειάζονται οι πόροι και οι δυνατότητες, και αυτή είναι είτε ηλικοί να βοηθήσουν οι οικογένειες, να βοηθήσει το σχολείο στο οποίο φοιτούν,
είτε είναι άειλοι, φυσικά είναι οι ικανότητές τους, οι δυνατότητές τους, τα προσόντα τους, η θέλησή τους, η προσπάθειά τους για να δώσουν το τελικό θετικό αποτέλεσμα. Ευχόμαστε σε όλα τα παιδιά να πετύχουν τους στόχους τους, ακόμα και σε αυτά που δεν θα πετύχουν ενδεχομένως την πρώτη τους επιλογή, να κάνουν ένα πολύ σωστό μηχανογραφικό, ούτως ώστε να μην μετανιώσουν για τις επιλογές τις οποίες θα κάνουν. Μάλιστα. Θεωρώ θα τον έχουμε κοντά μας τον Γιώργο τον Κοτζάμπα στα επόμενα χρόνια, έτσι. Αρχικός ως φοιτητής στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο. Εκτός βεβαίως, αν μας τον κλέψουν οι ξένοι, κυρία Χουρμούζη, θέλετε να μιλήσουμε λιγάκι γι' αυτό? Είναι εκτός αν μας τον κλέψουν οι ξένοι, διότι από ό,τι γνωρίζουμε και γνωρίζετε δεν αφήνουν πολλά τέτοια μυαλά εδώ στη χώρα μας. Είναι ένα πρόβλημα στη σύγχρονη εποχή αρκετά. Γεγονός είναι ότι ειδικά στη σύγχρονη εποχή τα καλά μας μυαλά φεύγουν, όμως εγώ είμαι πολύ αισιόδοξη και πιστεύω ότι πολύ γρήγορα θα υπάρξει ανατροπή, ακριβώς γιατί έχουμε τέτοια παιδιά σαν τον Γιώργο, γιατί έχουμε σχολιά σαν το σχολείο μας και νομίζω ότι εμπνέουμε τα παιδιά μας με αξίες για να επιστρέψουν και να προσφέρουν πίσω στην Ελλάδα. Για να γυρίσει η Ελλάδα σε αυτό που ήταν, πρέπει όλοι μαζί να τη σηκώσουμε μπροστά και να καταβάλουμε όλοι τον κόπο. Να μην κοιτάξουμε ατομικά, να κοιτάξουμε συλλογικά και ομαδικά. Νομίζω, κοιτώντας τον Γιώργο στα μάτια, μπορούμε να λέμε ότι υπάρχει τελικά ελπίδα. Κυρία Χουρμούζη, τι λέτε κι εσείς? Βεβαίως υπάρχει ελπίδα. Υπάρχει ελπίδα και υπάρχει ελπίδα στα μάτια του Γιώργου, υπάρχει ελπίδα στα παιδιά τα νέα. Εγώ, αν κρίνω από τους μαθητές μου, είναι όλα πάρα πολύ δυναμικά παιδιά. Με πείσανε ότι μπορούν και θα τα καταφέρουν. Εγώ θέλω να δώσω πολλά συγχαρητήρια σε εσάς, στο Λύκειο του Αποστόλου Παύλου, για τις επιτυχίες του Γιώργου, στους γονείς του. Βεβαίως, οι οποίοι τον στήριξαν. Η μητέρα είναι φυσικός από ό,τι ξέρω. Ναι, είναι συνάδελφος στο σχολείο. Είναι συνάδελφος, βεβαίως. Είναι πολλοί παράγοντες, βεβαίως, οι οποίοι συντέλεσαν. Αλλά πρωτίστως έχει να κάνει με τι άλλο, με την προσπάθεια. Έτσι. Εγώ νομίζω ότι είναι ένα τρίπτυχο. Στην κορυφή του τριγώνου είναι ο Γιώργος και κάτω στη βάση είναι η οικογένεια και είναι το σχολείο, ο Απόστολος Παύλος, που μαζί, σε συνεργασία, δώσαμε αυτό το θετικό αποτέλεσμα. Γιώργο, έλα να πεις κάτι τελευταίο, ό,τι θέλεις. Σε ακούμε. Και εγώ νομίζω ότι είναι σημαντικό να ευχαριστήσω και τους γονείς μου και τους καθηγητές μου, το σχολείο μου, αλλά και τους συμμαθητές μου, γιατί νομίζω είναι σημαντικό ότι δεν το βλέπουμε ανταγωνιστικά. Χαιρόμασταν ένας με την επιτυχία του άλλου και αυτό είναι πολύ σημαντικό ψυχολογικά για έναν υποψήφιο. Πολλά συγχαρητήρια σου εύχομαι και καλή σταδιοδρομία σε ό,τι κάνεις από εδώ και πέρα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον πρωταθλητή των Πανελλαδικών, τον κύριο Γιώργο Κοτσάβα. Ευχαριστώ πολύ και την διευθύντρια του Λυκείου Αγίου Παύλου, την κυρία Χουρμούζη, που ήταν μαζί μας σήμερα. Μια καλή είδηση επιτέλους μέσα σε αυτή την μαυρίλα κυριολεκτικά που επικρατεί σήμερα. Και πάμε να δούμε τώρα πώς η Ελλάδα διαχειρίζεται και τι δημοπρατεί σε ό,τι αφορά την αποκλειστική οικονομική της ζώνη. Παρουσιάστηκαν 20